Αν εν έτη 2024 επιλέγετε ακόμα κωδικούς τύπου 1, 2, 3, 4, 5 και δεν σας έχουν χακάρει ακόμα, μάλλον είστε από τους πολύ τυχερούς. Ωστόσο, επειδή ορισμένα πράγματα δεν πρέπει να τα αφήνουμε στην τύχη, πάμε να δούμε πώς μπορείτε να δημιουργήσετε έναν ασφαλή κωδικό πρόσβασης που δεν μπορούν να σπάσουν οι hackers. Γεια χαρά, είμαι ο Μιχάλης Ζεζαερλίδης και σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε τον ψηφιακό μας κόσμο όσο πιο ασφαλή γίνεται. Όπως σίγουρα έχετε παρατηρήσει, πλέον δεν υπάρχει σχεδόν καμία πλατφόρμα που να μην απαιτεί 8 χαρακτήρες, συνδυασμό κεφαλαίων και πεζών και έναν τουλάχιστον ειδικό χαρακτήρα στη δημιουργία κωδικού πρόσβασης. Είναι επίσης σχεδόν βέβαιο πως τις περισσότερες φορές όταν βλέπουμε τόσους πολλούς όρους, όλοι μπαίνουμε στον πειρασμό να γράψουμε έναν κωδικό τύπου Mike 1, 2, 3, παπί. Αυτό όμως πρέπει να το ξεπερνάμε και να διαθέτουμε λίγο χρόνο παραπάνω για τη δημιουργία ενός λίγο πιο πολύπλοκου κωδικού πρόσβασης, διότι επί της ουσίας, εκείνη τη στιγμή, δημιουργούμε το κλειδί της πόρτας που οδηγεί στα προσωπικά μας στοιχεία. Όσο πιο δύσκολο, τόσο πιο δύσκολο να το βρούνε. Ο James Millen Ashmore της Independent Advisor VPN δήλωσε: οι κωδικοί πρόσβασης αποτελούν κοινό στόχο για τους hacker με σχεδόν 1000 απόπειρες παραβίασής τους κάθε δευτερόλεπτο. Παρά το γεγονός αυτό, πολλοί άνθρωποι δεν κάνουν τα βασικά για να βοηθήσουν στην προστασία των λογαριασμών τους. Το να βεβαιωθείτε ότι η κωδική πρόσβασης είναι ισχυρή θα πρέπει να είναι η κορυφαία προτεραιότητα για κάθε χρήστη του διαδικτύου, ειδικά επειδή αυτοί οι ιστότοποι μπορεί να περιέχουν πολύτιμες πληροφορίες. Όπως αντιλαμβάνεστε, όσο περνάει ο καιρός, τόσο εξελίσσονται και τα εργαλεία που έχουν οι hackers στη διάθεσή τους προκειμένου να παραβιάσουν τους κωδικούς μας. Γι' αυτό και η ανάγκη για έναν όσο το δυνατόν πιο δυνατό κωδικό γίνεται όλο και πιο επιτακτική. Ιδού λοιπόν ορισμένες συμβουλές, τις οποίες αν τις ακολουθήσετε θα κάνετε τη ζωή τους πολύ πιο δύσκολη. Απόλυτη ασφάλεια εξάλλου δεν υπάρχει παντού. Απλώς προσπαθούμε πάντα να καθυστερούμε όσο περισσότερο γίνεται τον εισβολέα. Ο χρόνος και σε αυτές τις περιπτώσεις λειτουργεί υπέρ μας. Έτσι λοιπόν, επειδή ένας hacker θα δοκιμάσει κάθε πιθανό συνδυασμό μέχρι να βρει τον σωστό κωδικό, το Independent Advisor VPN συνιστά να στοχεύεται σε τουλάχιστον 12 χαρακτήρες για να διατηρήσετε τα δεδομένα σας ασφαλή. Εννοείται πως αποφεύγουμε πάση θυσία τους κωδικούς τύπου 1, 2, 3, 4, 5, ABCD και QWERTY. Το 1, 2, 3, 4, 5, 6 είναι ο πιο συνηθισμένος κωδικός πρόσβασης και η σχεδόν βέβαιη πρώτη επιλογή για ένα hacker, όπως και το password. Το μυστικό λοιπόν είναι να δημιουργήσετε έναν όσο το δυνατόν πιο μοναδικό κωδικό που συνδυάζει κεφαλαία και πεζά γράμματα, ειδικούς χαρακτήρες και αριθμούς. Σίγουρα ο κωδικός που βλέπετε δεν είναι τόσο εύκολος να τον θυμάστε όσο το password 1, 2, 3, 4, 5, αλλά σε αυτή την περίπτωση η δυσκολία απομνημόνευσης είναι ευθέως ανάλογη με τη δυσκολία που θα αντιμετωπίσει ο hacker προκειμένου να τον σπάσει. Οι ιδανικοί κωδικοί πρόσβασης είναι μεγάλοι, περιλαμβάνουν ένα μείγμα τύπων χαρακτήρων, δεν περιέχουν προσωπικές ή κοινές πληροφορίες και είναι μοναδικοί για κάθε ιστότοπο, δήλωσε στο This is Money ο Simon McNeely, ειδικός σε θέματα ασφάλειας στον κυβερνοχώρο της εταιρείας Thales. Ένας κωδικός πρόσβασης που χρησιμοποιεί μια συνηθισμένη φράση είναι πιο εύκολο να τον θυμάστε χωρίς να διακυβεύεται η ασφάλεια. Τι είναι οι συνθηματικές φράσεις? Αυτό ακριβώς που ακούγεται. Αντί να χρησιμοποιήσετε μία λέξη, χρησιμοποιείτε μία φράση. Το προφανές πλεονέκτημα? Σπάει πιο δύσκολα και μπορεί να τη θυμάστε πιο εύκολα. Μια ενδιαφέρουσα παραλλαγή που θα κάνει τον κωδικό ακόμα πιο ασφαλή είναι να αντικαταστήσουμε με γράμματα τις λέξεις της φράσης ώστε να δημιουργηθεί ένα ακρονίμιο. Όπως εξηγεί το Independent Advisor VPN, το θέλω να φτιάξω έναν ισχυρό κωδικό πρόσβασης για να ασφαλίσω τα στοιχεία μου θα μπορούσε να γίνει IWTMAS-PTSMD. Τα αρχικά γράμματα δηλαδή της φράσης στα αγγλικά I want to make a strong password to secure my details. Από την άλλη τώρα, όσο δυνατό κι αν κάνουμε ένα password, κάτι που θα πρέπει να αποφεύγουμε είναι η επαναχρησιμοποίηση ενός κωδικού πρόσβασης σε περισσότερες από μία πλατφόρμες, αφού αυτή η πρακτική ανοίγει την πόρτα ουσιαστικά σε ένα hacker που έχει παραβιάσει ένα λογαριασμό, δίνοντας του πρόσβαση σε κάθε πλατφόρμα που τον έχετε χρησιμοποιήσει. Ο McNeely δήλωσε: έχετε χρησιμοποιήσει ποτέ το ίδιο κλειδί για πολλές κλειδαριές? Είναι μια επικίνδυνη πρακτική, διότι αν παραβιαστεί μια κλειδαριά, όλες οι πόρτες ανοίγουν διάπλατα. Το ίδιο ακριβώς πρέπει να σκέφτεστε ότι ισχύει και για τους κωδικούς πρόσβασης. Έχουμε δει εξάλλου τα τελευταία χρόνια ότι εταιρείες όπως η Apple εισάγουν ειδοποιήσεις για την επαναχρησιμοποίηση κωδικών πρόσβασης. Το εύλογο ερώτημα που προκύπτει φυσικά είναι πώς μπορεί κάποιος να θυμάται όλους αυτούς τους μοναδικούς τυχαίους κωδικούς πρόσβασης. Το να τους θυμάστε απ' έξω είναι σχεδόν αδύνατον.
Οπότε υπάρχουν δύο εναλλακτικές. Η πρώτη είναι να ακολουθήσετε την παραδοσιακή μέθοδο γράφω-κρύβω, σημειώνοντας τους κωδικούς σας με το χέρι σε ένα χαρτί, το οποίο θα αποθηκεύσετε σε ένα ασφαλές σημείο. Εδώ η απειλή προέρχεται από τον πραγματικό κόσμο, καθώς η τοποθέτηση των πληροφοριών πρόσβασης σε όλα τα δεδομένα σας σε ένα μέρος θα μπορούσε να σας θέσει σε σημαντικό κίνδυνο σε περίπτωση κλοπής. Η δεύτερη επιλογή είναι αυτή ενός διαδικτυακού διαχειριστή κωδικών πρόσβασης. Παρότι πολλοί, μεταξύ των οποίων μέχρι ενός σημείου είμαι κι εγώ, μπορεί να αισθάνεστε ότι είναι πιο επικίνδυνο από το να τους γράφετε με στυλό σε χαρτί, τα στοιχεία των τελευταίων ετών αναφέρουν ότι οι κρυπτογραφημένοι διαχειριστές κωδικών πρόσβασης παρέχουν στην πραγματικότητα μεγαλύτερη προστασία για τις πληροφορίες σας. Η χρήση δε του ελέγχου ταυτότητας δύο παραγόντων θα προσθέσει επίσης ένα ακόμα επίπεδο προστασίας στους κωδικούς σας. Όπως καταλαβαίνετε, απόλυτη προστασία δεν υπάρχει πουθενά και με κανένα τρόπο. Υπάρχουν όμως επιλογές τις οποίες ο καθένας καλείται να κρίνει, να ζυγίσει τα υπέρ και τα κατά και να αποφασίσει ποια τον εξυπηρετεί περισσότερο. Αυτά και για σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος. Αν σας άρεσε το βίντεο, ξέρετε τι να κάνετε. Αν δεν σας άρεσε, πάλι ξέρετε. Αν θέλετε να στηρίξετε και οικονομικά το κανάλι και εμένα, στην περιγραφή θα βρείτε τους δύο διαθέσιμους τρόπους. Ακολουθήστε με και στο Instagram, στο οποίο μπορείτε να στείλετε ό,τι θέλετε ή απλά να πείτε ένα γεια. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.